αναπηρία, κυρίως εκείνους που έχουν έναν σκύλο οδηγό. Τα προβλήματα τα προηγούμενα χρόνια τα γνωρίζαμε λίγο πολύ, έτσι, με καταστήματα για παράδειγμα που δεν επιτρέπανε σε σκύλους οδηγούς να εισέρχονται μέσα. Η μετακίνηση επίσης ήταν ένα πολύ βασικό πρόβλημα, κυρίως στα ταξί, καθώς δεν ήταν λίγοι εκείνοι οι οδηγοί ταξί που δεν επέτρεπαν στο σκύλο οδηγό να μπει εντός του αυτοκινήτου, μαζί εννοείται με το άτομο με την αναπηρία. Τώρα λοιπόν φαίνεται ότι προσπαθεί να μπει ένα τέλος σε όλα αυτά, και σε όλη αυτή την προσπάθεια συνοδοιπόροι είναι και οι οδικοί ταξί. Πάμε να καλωσορίσουμε την κυρία Αφροδίτη Στάθη. Είναι σύμβουλος επικοινωνίας της Ειδικής Γραμματείας Προστασίας Ζώων Συντροφιάς. Χαίρετε κυρία Στάθη. Καλησπέρα σας και σας ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία, και είμαι εδώ για να σας μιλήσω για την Αθηνά, για τον Πόλο, για την Γκάς, για τον Μπάμπου και όλη αυτή την καταπληκτική ομάδα σκύλων οδηγών που πραγματικά κάνουν κάτι εξαιρετικά ιδιαίτερο. Είναι τα μάτια των ανθρώπων που δυστυχώς έχουν δυσκολία να δουν. Και εντάξει, δεν ήθελα βέβαια να τα τσουβαλιάσω πριν που έκανα τον πρόλογο, όμως τα προβλήματα τα ξέραμε, υπήρχαν εδώ πέρα, τα είχαμε καταγράψει κι εμείς, δηλαδή δημοσιογραφικά. Τώρα έρχεται μια νέα εφαρμογή που λέγεται Taxi Lemon, η οποία τι έρχεται να δώσει, να προσφέρει? Να πούμε λοιπόν πολύ σύντομα ότι ως Υπουργείο είχαμε τη μεγάλη πρόκληση ότι σαφώς υπήρχαν θέματα με τους επαγγελματίες οδηγούς, τους οποίους θέλουμε δίπλα μας, κάνουν κάτι πολύ σημαντικό να μας μεταφέρουν. Όμως πολλές φορές, εγώ θα σας πω από άγνοια, δεν ξέρανε τι σημαίνει μεταφέρω έναν άνθρωπο με σκύλο οδηγό. Αντί λοιπόν να μείνουμε στην θεωρητική προσέγγιση του προβλήματος και να μιλήσουμε για τι οικονομικά θα σήμαινε για κάποιον να μην τηρήσει τον νόμο, να το πω έτσι ευγενικά, αποφασίσαμε ότι έπρεπε να είμαστε κομμάτι της λύσης. Και εδώ ήρθε να συμπράξει η πολιτεία με την Δυτική Πρωτοβουλία, γιατί συναντώντας εκπροσώπους από ελληνικές εταιρείες ραδιοταξί, μάθαμε ότι πρόκειται να βγάλουν ένα καινούριο app, το Lemon App, στην αγορά, και τους είπαμε, θέλετε να τον ντύσετε φωνητικά και έτσι να δώσετε προτεραιότητα στους ανθρώπους που έχουν προβλήματα όρασης, και δει να κάνουμε μια εκστρατεία ενημέρωσης για τους σκύλους οδηγούς τυφλών. Και ξέρετε, νομίζω ότι αυτός είναι και ο τρόπος κανείς να προσεγγίσει το θέμα και να σταθεί δίπλα στην κοινωνία των πολιτών. Αυτή δηλαδή είναι μια εφαρμογή που έχει να κάνει με το να καλεί κάποιος ένα ταξί? Είναι το πολύ απλό, ναι, που συμβαίνει ήδη μέχρι σήμερα. Τώρα όμως γίνεται με φωνητική βοήθεια. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι με δεν υπηρεσία χρειάζεται προσβασιμότητας. Πολύ απλά, ακούω όλα τα κομμάτια που σχετίζονται με τη διαδικασία της εξυπηρέτησης, και οφείλω να σας πω ότι αυτό είναι απολύτως ασφαλές. Εμείς το δουλέψαμε με μια εθελόντρια που είναι τυφλή με σκύλο οδηγό, για να μπορέσει πιλωτικά να τεστάρει το app και να δούμε τι θέματα μπορεί να είχε. Φανταστείτε λοιπόν ότι όταν πλησιάζει για παράδειγμα ο οδηγός, όταν κανείς δεν βλέπει, πώς θα καταλάβει ποια είναι η πινακίδα του ταξί? Εδώ λοιπόν ο οδηγός του δίνεται ένας μοναδικός αριθμός για αυτή τη διαδρομή, και πλησιάζοντας τον άνθρωπο και φτάνοντας στο σημείο που πρέπει να τον παραλάβει, λέει, για παραδείγματος χάρη, είμαι ο 550, και έτσι ξέρει ο άνθρωπος που θα μπει μέσα με το σκύλο του ότι μπαίνει στο σωστό ταξί. Επίσης, όταν αποβιβάζεται, του λέει το app πόσα ακριβώς χρήματα θα πληρώσει, και σας το λέω αυτό γιατί δυστυχώς είχαμε περιστατικά, κάποια από αυτά καταλήξανε και στο δικαστήριο, όπου ο συγκεκριμένος επαγγελματίας οδηγός χρέωνε το σκύλο ως βαλίτσα, χρέωνε για να καθαρίσει το ταξί θεωρώντας ότι το σκυλί λερώνει, ενώ να πούμε εδώ σε όλους τους ακροατές σας ότι επειδή αυτός ο σκύλος έχει περάσει 2 χρόνια εκπαίδευσης, είναι μαγικό να γνωρίσετε τέτοιου είδους σκυλιά εργασίας. Είναι πολύ συγκεκριμένες οι διαδικασίες που ακολουθούν. Όταν λοιπόν φοράνε το σαμαράκι τους, μπαίνοντας στο ταξί, είναι πάντα στα πόδια, ούτε πάνω στο κάθισμα, απαγορεύεται να φοράνε φήμοτρο. Είναι συγκεκριμένος ο τρόπος που χρειάζεται να κινούνται στο χώρο. Και να σας πω κάτι που μπορεί να εντυπωσιάσει τους ακροατές σας. Είναι τόσο καλά εκπαιδευμένα που όταν βρεθούν για παράδειγμα σε μια διάβαση, άλλα τεράστια θέματα που δεν τηρούνται οι διαβάσεις κτλ., εάν πάει να περάσει
ο άνθρωπος, ο χειριστής, και το σκυλί αντιληφθεί ότι πάει να τον πατήσει κάποιος, δεν τηρήσει λοιπόν τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας, θα μπει μπροστά του και θα τον εμποδίσει. Άρα θα πάει ενάντια στην εντολή του χειριστή για να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει για να προστατεύσει τον άνθρωπο τον οποίο συνοδεύει και είναι μαζί του για περίπου 7 χρόνια, γιατί τα σκυλιά αυτά αποσύρονται από την εργασία τους γύρω στα 9 με 10 χρόνια. Οφείλω να σας πω ότι είναι παρήγορο ότι είχαμε ελληνικές εταιρείες αεροταξί, όπως είναι η Κόσμος, Παρθενών, P1 και Ερμής, που βρεθήκανε δίπλα μας αυτό, και η Ομοσπονδία Επαγγελματιών Οδηγών, γιατί αυτό που θέλουμε είναι να αποτελέσει παράδειγμα και για τις υπόλοιπες εταιρείες, άρα και οι υπόλοιπες να ακολουθήσουν, και κάπως έτσι, με αντίστοιχες πρωτοβουλίες που έχουμε στην Ειδική Γραμματεία, να επιλύσουμε και άλλα θέματα. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, είπατε για τη διαμονή, υπάρχουν ατελείωτα άλλα θέματα που έχουν σχέση με την τήρηση της νομοθεσίας. Δεν μπορεί ένας σκύλος οδηγός, για παράδειγμα, όταν πηγαίνει σε ένα ξενοδοχείο, να μην μπορεί να πάει ο άνθρωπος να φάει πρωινό. Δεν είναι υγειονομικό ενδιαφέροντος. Είναι χώρος που ο άνθρωπος αυτός συνοδεύεται από σκύλο εργασίας. Και όλα αυτά, ξέρετε, που μας περιγράφετε κι εσείς, ότι αφορά μια καθημερινότητα ατόμων με αναπηρία. Όλα αυτά λοιπόν που ο σκύλος οδηγός, μακάρι όλοι να μπορούσαν να είχαν ένα σκύλο οδηγό, θα μπορούσαν, ή δεν ξέρω αν μέχρι τώρα, θα μπορούσαν να λειτουργήσουν αποτρεπτικά, ώστε κάποιος να προσπαθήσει να πάρει ένα σκύλο οδηγός. Έχετε απόλυτο δίκιο. Να πούμε ότι η κατηγορία των ανθρώπων με θέματα οπτικής αναπηρίας είναι 20.000 στην Ελλάδα. Είναι μια σημαντική κατηγορία συμπολιτών μας. Δεν είναι πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Προσωπικά νιώθω μεγάλη τιμή κάθε φορά που γνωρίζω ένα τέτοιο άνθρωπο. Να σας πω ότι προχθές γνώρισα μια εξαιρετική χειρίστρια με το σκύλο της στον Πόλο, η οποία είναι δασκάλα γιόγκα. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος προσφέρει σημαντικό έργο, είναι ανεξάρτητη. Την θαύμασα με τον τρόπο που θα σας έλεγα ότι προσπαθούσε να κινηθεί σε μια περιοχή όπως είναι, για παράδειγμα, το Παγκράτη, που είναι πολύ δύσκολη περιοχή με τα πεζοδρόμια. Και αυτή η γυναίκα ήταν λαμπρό παράδειγμα ότι όταν κανείς θέλει, όλα γίνονται. Δεν γίνεται λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι που δεν το βάζουν κάτω με τίποτα, εμείς αντί να τους στηρίζουμε, να τους κακοποιούμε. Και σας το λέω γιατί κάθε ένας από εμάς είναι πολίτης. Μπορεί να βρεθεί σε έναν τέτοιο άνθρωπο δίπλα στο δρόμο. Και να πω με την ευκαιρία ότι αν ποτέ συναντήσετε, και σας εύχομαι να συναντήσετε τέτοιους σκύλους εργασίας, δεν τους μιλάμε, δεν τους χαϊδεύουμε, γιατί εκείνη την ώρα αυτό το σκυλί έχει ένα συγκεκριμένο στόχο. Να προστατεύσει, εννοώντας να συνοδεύσει, δεν είναι υπεύθυνο για την ασφάλειά του, αλλά να συνοδεύσει στον προορισμό του το συγκεκριμένο άνθρωπο. Να συνοδεύσει στον προορισμό του με όσο το δυνατό μεγαλύτερη ασφάλεια. Ναι. Καταλαβαίνουμε ότι ένα άτομο δεν βλέπει και απ' την άλλη υπάρχουν οι νόμοι που δεν τηρούνται, όπως τα βασικά, τα αυτονόητα μιας καθημερινής μετακίνησης. Και να σας πω κάτι, πάλι εδώ, ναι, η πολιτεία έχει να παίξει το ρόλο της. Ναι, εμείς στην Ειδική Γραμματεία στο Υπουργείο θέλουμε να ακούμε τα παράπονα, γιατί μόνο έτσι θα διορθωθούν οι καταστάσεις. Γι' αυτό και σας είπα για τη συγκεκριμένη πρωτοβουλία. Και αυτό που λέμε είναι ότι πάντοτε από κοινού θα μπορέσουμε να οδηγηθούμε στη λύση. Άρα υπάρχει και σας το λέω γιατί, για παράδειγμα, με αφορμή αυτό ξεκινάει σε εθνικό επίπεδο μια προσπάθεια προσέγγισης όλων των Δήμων. Ο ειδικός γραμματέας μας, ο κύριος Νίκος Χρυσάκης, θα βρεθεί με την ομάδα, το επιτελείο της Ειδικής Γραμματείας, σιγά σιγά στους Δήμους όλης της Ελλάδας, γιατί αυτό που θέλουμε είναι πάμε να διορθώσουμε τα κακό κείμενα. Δεν είμαστε εδώ για να κατηγορούμε μόνο. Και αυτή η εφαρμογή ξεκινάει από την Αττική, αλλά σταδιακά θα διευρυνθεί, έτσι, θα ενεργοποιηθεί σε όλη την Ελλάδα. Έχετε δίκιο, ξεκινάει από την Αττική και μάλιστα επειδή εδώ στην Αττική βρίσκονται 30 σκύλοι τέτοιου είδους, δηλαδή οδηγοί τυφλών, 15 ενεργοί και 15 υποεκπαίδευση, ήταν πάλι μεγάλη μας χαρά ότι οι εταιρείες αυτές προσφέρουν 150 ευρώ στον κάθε ένας υπό τη μορφή voucher στον κάθε χειριστή. Για δωρεάν μετακινήσεις. Ναι, γιατί φανταστείτε ότι και τα σκυλιά που εκπαιδεύονται πρέπει να μπουν σε πραγματικές συνθήκες. Όταν ένας χειριστής θα βρεθεί στο τελικό κομμάτι της εκπαίδευσης, που ουσιαστικά βρίσκεται να συμπορεύεται μέχρι τελικά να το παραλάβει, να το πάρει σπίτι του, θα πρέπει να βρεθεί σε όλες τις συνθήκες, σε ταξί, σε άλλα μέσα μεταφοράς. Και ουσιαστικό αλλά και συμβολικό αυτό που έκαναν οι επαγγελματίες ταξί. Σας ευχαριστώ. Ναι, και να σας πω κάτι, ελπίζω να μπορέσουμε να μας ξαναφιλοξενήσει
ακολουθήσετε με αντίστοιχα τέτοια παραδείγματα και πρωτοβουλίες με άλλου είδους εταιρείες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Στάθη. Καλό απόγευμα. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Και εμείς. Ήταν η κυρία Αφροδίτη Στάθη από την Ειδική Γραμματεία Προστασίας Ζώων Συντροφιάς.